εταιρεία Axon δήλωσε ότι σταματά τα σχέδιά της για την ανάπτυξη ενός drone εξοπλισμένο με taser μετά την παραίτηση της πλειοψηφίας του Διοικητικού Συμβουλίου Ηθικής. 9 από τα 12 μέλη δήλωσαν σε επιστολή παραίτησης ότι μόλις πριν από λίγες εβδομάδες το Διοικητικό Συμβούλιο ψήφισε 8-4 για να προτείνει ότι η Axon δεν πρέπει να προχωρήσει σε μια πιλωτική μελέτη για ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος εξοπλισμένο με taser. Σημείωσαν ότι η Axon ενδέχεται να αρνηθεί να ακολουθήσει αυτή τη σύσταση και εργάζονται σε μια έκθεση σχετικά με τα μέτρα που θα έπρεπε να έχει λάβει η εταιρεία εάν προχωρήσει. Τα 9 άτομα είπαν ότι σοκαρίστηκαν από την ανακοίνωση της εταιρείας την περασμένη Πέμπτη, 9 ημέρες αφότου 19 μαθητές δημοτικού σχολείου και 2 δάσκαλοι σκοτώθηκαν σε μαζικό πυροβολισμό στο Ουβάλντε του Τέξας. Η δημιουργία ενός τέτοιου drone έχει ως στόχο να εξουδετερώσει έναν ενεργό σκοπευτή σε λιγότερο από 60 δευτερόλεπτα. Η Axon είπε ότι ζήτησε από το Διοικητικό Συμβούλιο να επανασυνδεθεί και να εξετάσει το ενδεχόμενο έκδοσης περαιτέρω καθοδήγησης και ανατροφοδότησης σχετικά με αυτή την ικανότητα. Ο διευθύνων σύμβουλος της Axon, Rick Smith, πρότεινε ότι τα drones θα μπορούσαν να αναπτυχθούν ως μέτρο για την αποφυγή μαζικών πυροβολισμών. Οραματίστηκε τα drones να τοποθετούνται στους διαδρόμους των σχολείων και να έχουν τη δυνατότητα να εισέρχονται στις αίθουσες μέσω των αεραγωγών. Το σύστημα drone, το οποίο προτείνει η Axon, θα μπορούσε να είναι έτοιμο το 2024 και θα κόστιζε στα σχολεία περίπου $1,000 ετησίως. Το σύστημα θα αξιοποιούσε τις κάμερες ασφαλείας για να ανιχνεύσει ενεργά συμβάντα σκοπευτών. Η Axon σχεδίαζε να αναπτύξει αλγόριθμους στόχευσης για να βοηθήσει τους χειριστές να στοχεύσουν σωστά και με ασφάλεια με τη συσκευή. Το Διοικητικό Συμβούλιο, ωστόσο, είπε ότι μια τέτοια προσέγγιση θα έβλαπτε ιδιαίτερα τις κοινότητες με αυξημένη αστυνόμευση. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου είπαν ότι προτού η Axon κάνει την ανακοίνωσή της, την προέτρεψαν να αποσύρει τα σχέδια. Ωστόσο, μετά την επίθεση στο Δημοτικό Σχολείο του Τέξας, η εταιρεία προχώρησε στην ανακοίνωση των σχεδίων της. Ο Smith είπε ότι στόχος της ανακοίνωσης ήταν να ξεκινήσει μια συζήτηση σχετικά με τη χρήση drones εξοπλισμένων με taser ως πιθανή λύση.